3, 2, 1, καλησπέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα απόψινο δελτίο ειδήσεων σινά. Ωραία! Λοιπόν, ο κύριος Κωνσταντίνος Καράμπας είναι πολύ καράμπας και πάρα πολύ. Έκανε μια συνάντηση στο δελτίο Παλαχάρο με τους Χαβαδέ, με τους Σαλαχάλ και Μοναχέρο και ο Παλαχάλα. Παρακαλώ να σταματάτε το. Παρακαλώ να κάνω μια διακοπή. Έχω να καταγγείλω. Αυτούς εδώ οι δύο πρέπει να πάρεις στο Δαφνί. Το ξέρουμε. Και πως άλλοι Έχουν πάει, αλλά δεν υπάρχει θεραπεία. Και πως άλλοι λένε το δελτίο ειδήσεων. Έλα εσύ Χρυσό μου σου πήραν τη θέση. Αυτό το κλάνο είναι. Και ξεκίνημα αποκλειστικό και ο Σάκης Βάς κοιμήθηκε. Παπαράτσι.